νομίζω είναι ένα μείζον ζήτημα, ένα μείζον θέμα. Όταν μιλάμε για διαδίκτυο, θα πρέπει να υπάρχει ευαισθησία και από γονείς και από εκπαιδευτικούς όσον αφορά την ορθή λειτουργία και πώς θα μάθουμε ένα παιδί τελικά να χρησιμοποιεί και να διεισδύει στα άδυτα του διαδικτύου, γιατί πολλές φορές συμβαίνει και αυτό. Όμως, είχαμε ένα παιχνίδι το τελευταίο διάστημα, το παιχνίδι του πνιγμού, έχει γίνει μάστιγα, όχι τόσο πολύ στην Ελλάδα, όμως μας ανησύχησε το γεγονός ότι ένας εισαγγελικός παράγοντας στο Λασίθι βγήκε μπροστά και με μία του επιστολή είπε: «Γονείς, προσοχή, προσέξτε, γιατί το συγκεκριμένο παιχνίδι εγκυμονεί κινδύνους για τα ίδια μας τα παιδιά». Και είναι ο λόγος για τον οποίο σήμερα βρίσκεσαι εδώ. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία με αφορμή αυτό το περιστατικό να θίξουμε για άλλη μια φορά τους πιο σημαντικούς κινδύνους που υπάρχουν στο διαδίκτυο και θα πρέπει να τους έχουμε κατά νου τόσο εμείς ως γονείς όσο και οι εκπαιδευτικοί ως άτομα τα οποία μπορούν να επηρεάσουν μαζικά τα παιδιά μέσα από τις σχολικές τάξεις. Αυτό το οποίο είναι πάλι εδώ στο προσκήνιο είναι η σωστή ενημέρωση και η πολύ καλή επικοινωνία που έχουμε μαζί με τα παιδιά μας. Mm-hmm. Το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου, το οποίο λειτουργεί από το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας από τον Ιούλιο του 2016, πάρα πολύ πρόσφατα, μόλις τον Αύγουστο του 2019, δημοσίευσε έναν οδηγό, ο οποίος αφορούσε σε αυτές τις διαδικτυακές προκλήσεις. Είναι αυτό ακριβώς το οποίο κρατώ αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Ναι, αυτό εδώ είναι σε μορφή PowerPoint, το οποίο μπορείτε να το βρείτε από την ιστοσελίδα το saferinternetforkids.gr. Είναι ένας πλήρης οδηγός που αφορά ακριβώς σε αυτό το θέμα. Τι πρέπει να κάνουν, κυρίως οι εκπαιδευτικοί, πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτό το υλικό για να ενημερώσουν τα παιδιά. Πρόκειται για ένα, θα λέγαμε, το πιο σύνηθες φαινόμενο στο διαδίκτυο, οι διάφορες προκλήσεις, οι οποίες δεν είναι κατά ανάγκην όλες κακές. Δεν είναι κατά ανάγκην η επιρροή όλων αυτών των προκλήσεων απαραίτητα αρνητική. Όμως, περιστατικά όπως το τελευταίο που βγήκε στο φως της δημοσιότητας, μας κάνουν λίγο να είμαστε παραπάνω προσεκτικοί, καθώς υπάρχουν κάποιες τέτοιες προκλήσεις που όντως μπορεί να θέσουν σε κίνδυνο τη σωματική ακεραιότητα των παιδιών μας, είτε άμεσα είτε έμεσα. Και λέω και έμεσα γιατί αναφέρομαι και σε περιπτώσεις όπου μια τέτοια επιρροή μπορεί, για παράδειγμα, να οδηγήσει σε νευρική ανορεξία ή να δώσει οδηγίες για ενδεχόμενες δίαιτες για κορίτσια τα οποία βρίσκονται στην εφηβεία, το οποίο καταλαβαίνετε είναι μια και αυτό μια πρόκληση, φερρυπίνη, η γρήγορη απώλεια βάρους κτλ., η οποία μπορεί σιγά σιγά να βλάψει την υγεία ενός παιδιού. Εγώ βλέπω πολλά παιχνίδια. Δεν είναι μόνο το παιχνίδι του πνιγμού. Έχουν γίνει γνωστά και μέσα από το διαδίκτυο άλλα παιχνίδια όπως το drinking game για το πώς μπορούν τελικά μια παρέα παιδιών να παίξουν στο διαδίκτυο και να καταλήξουν στο να πίνουν αλκοόλ, να καταναλώνουν αλκοόλ. Και μια σειρά 10 παιχνίδια, knockout game, drinking games. Βλέπω η πρόκληση της κανέλας, dusting, δηλαδή κάποια παιχνίδια τα οποία ναι, μεν πολλοί δεν γνωρίζουν. Ωστόσο, τα παιδιά, μη γνωρίζοντας κιόλας, θα πατήσουν, θα κάνουν το κλικ και ενδεχομένως να μπουν σε ένα πειρασμό στον οποίο και τα ίδια δεν επιδιώκουν στην τελική, αλλά αν μπήκες και θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, αλλά τι πρέπει να κάνει τελικά ένας γονιός, πώς μπορεί να δώσει τα κατάλληλα εφόδια ένας γονιός στο παιδί έτσι ώστε να απομακρυνθεί αφενός από την συνήθεια της χρήσης του διαδικτύου την αλόγιστη και αφετέρου να αναγνωρίζει τους κινδύνους οι οποίοι υπάρχουν μέσα στο διαδίκτυο. Πράγματι, τα παιδιά, οι ανήλικοι και ιδίως τα άτομα τα οποία βρίσκονται στην εφηβεία, λόγω της ηλικίας τους δεν έχουν πολλές φορές την επίγνωση του κινδύνου. Και ενώ, όπως το είπες πολύ σωστά, μπορεί να μην θέλουν να μπλέξουν σε μια κατάσταση, μπορεί παρόλα αυτά ενδέχεται να θέσουν σε κίνδυνο τη ζωή τους, γιατί ακριβώς δεν έχουν αυτή την αίσθηση του κινδύνου. Αυτό το οποίο όμως πρέπει να τονίσουμε στους γονείς είναι να συζητούν με τα παιδιά τους, να βλέπουν μαζί ενδεχομένως αυτά τα βίντεο. Δηλαδή, δεν μένουμε αμέτωχοι από αυτή τη δραστηριότητα του παιδιού μας στο διαδίκτυο. Προσπαθούμε και εμείς να αφουγκραστούμε τι είναι αυτό το οποίο βλέπει και τι ακριβώς το ιντριγκάρει μέσα από αυτό. Προσπαθούμε να έχουμε ανοιχτό αυτό το διάλογο, αυτό το διεύλο επικοινωνίας με το παιδί. Είναι το α και το ω στις προκλήσεις πάσης φύσεως, όχι μόνο διαδικτυακές, γιατί τώρα το διαδίκτυο τις κάνει να είναι τόσο διαδεδομένες, όχι ότι δεν υπήρχαν πάντοτε αυτές οι επιρροές και αυτές οι προκλήσεις. Επομένως, οι γονείς θα πρέπει και οι ίδιοι να ενημερώνονται, να μπουν σε μια διαδικασία, να μην νομίζουν ότι αυτό είναι και τελείωση και ότι είναι κάτι αθώο. Ακόμα και αυτό το μήνυμα που θα βγει από τη σημερινή εκπομπή, ότι ενδεχομένως ένα παιχνίδι να μην είναι και τόσο αθώο, τους βάζει σε μια διαδικασία στην επόμενη φάση να θέλουν να δουν με τι ασχολείται το παιδί τους, τι βλέπει, να ενημερωθούν οι ίδιοι, να το ενημερώσουν και αυτοί
με τη δική του τη σειρά, για να μπορέσει το παιδί να είναι πιο προστατευμένο. Βέβαια, τα αίτια από ένα τέτοιο θέμα είναι ίσως λίγο παραπάνω βαθύτερα. Δηλαδή, τι κάνει το παιδί να θέλει να συμμετέχει σε τέτοιου είδους προκλήσεις. Είναι πολλές φορές η αναζήτηση της δημοτικότητας, να νιώσουν ότι είναι δημοφιλείς, να νιώσουν ότι μέσα από μια τέτοια διαδικασία είναι αρεστοί, δεν είναι κοινωνικά αποκλεισμένοι. Μπαίνουν στη διαδικασία να μετρούν τα likes που μαζεύουν μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και αυτό είναι χωρίς τελειωμό. Στη διαδικασία της σύγκρισης με τους συνομιλίκους ή με άλλους οι οποίοι επίσης λαμβάνουν μέρος σε τέτοιου είδους προκλήσεις. Και αυτό είναι κάτι πολύ βαθύτερο από το τι ακριβώς βλέπει στο διαδίκτυο και πρόσεξε. Δηλαδή, έχει να κάνει με τις αξίες στις οποίες πρέπει να επιστρέψουμε και να δούμε τι είναι αυτό το οποίο γεμίζει το παιδί που δεν μπορεί να το γεμίσει κάτι άλλο. Κακά τα ψέματα, κυρία Χριστοδουλάκη, Μελτίνη, το ξέχασα, βλέπεις, μιλάμε στο ελληνικό. Κακά τα ψέματα, Μελτίνη, βλέπουμε ότι βρισκόμαστε στην Κρήτη, πέρα από τα μεγάλα αστικά κέντρα που κάπως και το επίπεδο το γνωσιακό πάνω στο κομμάτι του διαδικτύου είναι ανεβασμένο, αρκετά υψηλό. Ωστόσο, στην ενδοχώρα υπάρχουν και αγρότες και παραγωγοί, γονείς, οι οποίοι είναι τεχνολογικά αναλφάβητοι, είναι διαδικτυακά αναλφάβητοι και συνήθως δεν μπορούν με τον ορθότερο τρόπο να μεταβιβάσουν στα παιδιά τους την ουθεσία, τη συμβουλή, έτσι ώστε να απομακρυνθούν από αυτούς τους κινδύνους. Με αυτό τι γίνεται? Έχεις δίκιο, Λευτέρη. Το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου προσπαθεί συνεχώς να είναι παρόν και να καθοδηγεί και να διασπείρει αυτή τη γνώση όσο το δυνατόν περισσότερο, ακόμα και να πάει και στις τελευταίες τάξεις. Mm-hmm. Εκπρόσωποι του κέντρου μας συνεχώς πραγματοποιούν ενημερώσεις σε σχολεία. Σε όλη την Ελλάδα, από ό,τι έχω δει. Σε όλη δεν την περιορίζεστε. Ελλάδα, όχι. Είναι σε όλη την επικράτεια. Είτε διαζώσεις, είτε μέσω του διαδικτύου, είτε μέσω του υλικού το οποίο διαθέτουμε στην ιστοσελίδα μας. Να πούμε ότι πολλές φορές μαζικά πραγματοποιούμε ενημερώσεις σε εκπαιδευτικούς, οι οποίοι να δράσουν πολλαπλασιαστικά, mm-hmm. να πολλαπλασιάσουν τη γνώση εκείνη και να μεταφέρουν τη γνώση εκείνη στις τάξεις τους. Και ένα τέτοιο παράδειγμα είναι και αυτό το οποίο σας ανέφερα προηγουμένως με τις προκλήσεις. Να τονίσω σε αυτό το σημείο ότι το υλικό που υπάρχει στο Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου, το οποίο είναι πάσης φύσεως θέματα καλύπτει, από την παραβίαση προσωπικών δεδομένων, από οικονομικές απάτες, από το grooming, από το sexting, από τα video games, από τον εθισμό, πάρα πολλά κέρια σοβαρά θέματα, υπάρχει άφθονο υλικό μέσα στην ιστοσελίδα μας, το οποίο μάλιστα τώρα έχει πιστοποιηθεί και έχει αναγνωριστεί από το Υπουργείο Παιδείας, αυτό συνέβη τις τελευταίες ημέρες, και έχει δοθεί το πράσινο φως για να δοθεί στα σχολεία. Να αρχίσει δηλαδή μία εκμάθηση και μία διδασκαλία βασισμένη στο υλικό αυτό. Ο κόσμος, Μελτίνη, πρέπει να φτάσει στη διαδικασία της καταγγελίας, έτσι ώστε ένα κακόβουλο λογισμικό, μια κακόβουλη πράξη που διοχετεύεται στο διαδίκτυο να πάψει να ισχύει. Πρέπει να φτάσουμε στο κομμάτι της καταγγελίας ή υπάρχουν και μηχανισμοί μέσα στο διαδίκτυο που μπορούν να αποτρέψουν κατευθείαν τον κίνδυνο? Καταρχάς, να πούμε ότι το καλύτερο πράγμα είναι η πρόληψη. Να μην φτάσουμε στο κομμάτι να συμβεί κάτι άσχημο και μετά να παρέμβουμε. Η πρόληψη, αυτό δηλαδή το οποίο κάνουμε τώρα μέσα από τις ενημερωτικές εκδηλώσεις τις οποίες κάνουμε και από τις ενημερωτικές δράσεις. Παρ' όλα αυτά, εάν κάτι θεωρηθεί παράνομο, εάν κάτι έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο που πλέον πρέπει να εμπλακούν ειδικοί, το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου διαθέτει δύο γραμμές. Η μία είναι η γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης. Να πούμε για τα τηλέφωνα, σε παρακαλώ πολύ. Είναι το 210-6. Ναι, να το βρούμε, γιατί θα πρέπει ο κόσμος να γνωρίζει. Νομίζω... Στην ιστοσελίδα μας, στην κεντρική, υπάρχουν ούτως ή άλλως όλες αυτές οι πληροφορίες και email και τηλέφωνα. Η γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης είναι το 210-676-86, όπου μπορούν σε αυτή να απευθύνονται τόσο γονείς όσο εκπαιδευτικοί, αλλά και τα ίδια τα παιδιά, mm-hmm. οι ίδιοι οι ανήλικοι, προκειμένου να ζητήσουν κάποια βοήθεια ψυχολογικής φύσεως αναφορικά με κάτι άσχημο το οποίο του συνέβη στο διαδίκτυο. Πάρα πολλά τηλεφωνήματα και αιτήματα δέχεται η γραμμή για θέματα διαδικτυακού εθισμού. Και υπάρχει και η γραμμή των καταγγελιών, που είναι ένα από τα πιο παλαιά έργα του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, 15 χρόνια τώρα πια λειτουργεί, που αφορά στην καταγγελία παράνομου πια περιεχομένου στο διαδίκτυο. Κάποιος μπορεί να υποβάλει μια καταγγελία είτε συμπληρώνοντας την ηλεκτρονική φόρμα που διαθέτουμε στην ιστοσελίδα στο www.safeline.gr, είτε μέσω email στο report
safeline.gr. Από νομικής πια πλευράς. Έτσι. Και έχουμε άμεση συνεργασία με την δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και... Βέβαια. Και θέλω να πάμε στη γραμμή καταγγελιών, γιατί ναι μεν κάποιος θα σηκώσει το τηλέφωνο, θα ζητήσει βοήθεια γονιός από το σημείο που θα δεχτείτε την κλήση και έπειτα. Ποια είναι η διαδικασία που λαμβάνει η χώρα? Αναφέρεστε στη γραμμή Safe Line. Στη γραμμή Safe Line, ναι. Εσείς δέχεστε το τηλεφώνημα και σας λέει ένας γονιός, έχω διαπιστώσει αυτό, το παιδί μου διαδικτυακά φαίνεται να έχει μπλέξει εντός εισαγωγικών. Τι συμβαίνει σε αυτήν την περίπτωση, από εκεί και έπειτα? Εμείς εξετάζουμε το θέμα, την καταγγελία από νομικής πλευράς, από άποψη κατά πόσο παραβιάζεται ο νόμος ή όχι. Από τη στιγμή που κάτι τέτοιο θα επιβεβαιώσουμε ότι ισχύει, είτε το συμβουλεύουμε να παρέμβει εκείνος με δικά του βήματα και να έρθει σε επαφή με την αστυνομία. Το λέω αυτό γιατί είναι κάποια εγκλήματα που η φύση τους είναι τέτοια που πρέπει ο άμεσα παθών να απευθυνθεί στις διοκτικές αρχές. Είτε, μάλιστα, αν πρόκειται για ένα αυτεπάγγελτα διοκόμενο έγκλημα, εκεί πια η Safe Line, αφού διαπιστώσει το παράνομο χαρακτήρα της καταγγελίας, έρχεται σε επαφή με τη μονάδα δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, είτε με την αρχή προστασίας προσωπικών δεδομένων, ανάλογα με την περίπτωση, για να μπορέσουμε να εξακριβώσουμε εις βάθος το περιεχόμενο. Και κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε, δεν ξέρω αν μέσα από την ακτινογραφία των καταγγελιών που έχεις και γνωρίζεις, φαντάζομαι, πίσω από τα στοιχεία, βλέπεις και διακρίνεις πράγματα και καταστάσεις. Δεν ξέρω αν σε σχέση με την Κρήτη, με το νησί μας, έχει διαπιστωθεί κάτι, ένα στοιχείο το οποίο μπορεί να σου έχει μείνει και ως κριτικιά, πέρα του γεγονότος ότι. Η πλειοψηφία των καταγγελιών μας έρχεται ανώνυμα, οπότε δεν μπορούμε ανώνυμα να έχουμε κάποια εικόνα, μάλιστα, ειδικά για κάποια συγκεκριμένη περιφέρεια της Ελλάδος, για κάποιο συγκεκριμένη περιοχή. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι στους κανόνες, στους κανονισμούς. Δηλαδή, οι καταγγελίες να μπορούν να υποβάλλονται και ανώνυμα για να μπορέσει ο χρήστης να νιώσει αυτή την άνεση να υποβάλει μια καταγγελία και να μην έχει κανένα δισταγμό. Μελτίνη Χριστοδουλάκη, υπεύθυνη γραμμής καταγγελιών Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου Safe Line. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σε είχαμε καιρό Λευτέρη να τα πούμε, τα είπαμε στο στούντιο και ελπίζω να βοηθήσαμε πολλούς γονείς και ενδιαφερόμενους που έχουν γίνει μάρτυρες περίεργων καταστάσεων μέσα στο διαδίκτυο. Να είσαι καλά, είσαι στο επανειδήν. Ευχαριστώ πολύ. Bon.